Αν οι αντρικές φυλακές αποτελούν ένα μαύρο κουτί για την ελληνική κοινωνία, οι γυναικείες αποτελούν τον πυρήνα αυτού του κουτιού. Πώς ζουν οι γυναίκες κρατούμενες, πώς περνάνε τον χρόνο τους στη φυλακή, ποιες μεταξύ τους σχέσεις, για ποια αδικήματα βρίσκονται μέσα, τι γίνεται με τις μωρομάνες, τελικά ποιο κοινωνικό ρόλο επιτελούν οι γυναικείες φυλακές σε σχέση με τις αντρικές. Είμαι ο Τάσος Θεοφίλου και αυτό είναι το Μαύρο Κουτί, ένα webcast για τις πιο υποφωτισμένες όψεις των ελληνικών φυλακών. Δύο γυναίκες με προσωπική εμπειρία ως πρώην κρατούμενες γυναικείων φυλακών, η Βαγγελιό Βογιατζή και η Θέκλα Τσελεπή, καθώς και μια ερευνήτρια, η Ελένη Σολομάκου, μας μιλάνε για τη ζωή στις γυναικείες φυλακές. Αφού σε καλωσορίσω, Βαγγελιό, και άμα θέλεις να κάνεις και μια μικρή αυτοσύσταση η ίδια. Εγώ προφυλακίστηκα 1η Οκτώβρη του 1987. Ήταν η ίδια ημέρα που δολοφονήθηκε ο σύντροφός μου, ο Μιχάλης ο Πρέκας. Αφού πέρασα από ανάκριση, φυλακίστηκα αμέσως. Έμεινα 14 μήνες προφυλακισμένη, έχοντας μαζί και το νεογέννητο μωρό μου τότε, που θύλαζε ακόμα. Και αθώθηκα τέλη Νοέμβρη του 88, όταν έγινε το πρωτόδικο δικαστήριο, και αθώθηκα τότε. Με λένε Θέκλα Τσελεπή, δουλεύω από πιτσιρίκα, δουλεύω πολλά χρόνια, έχω δουλέψει στο σινεμά, στην τηλεόραση, στη μουσική, στη ραδιοφωνία και σε κλαμπάκια παίζοντας μουσική ως DJ. Αυτή η ιστορία κρατάει πάνω από 45 χρόνια. Και έχω βρεθεί στις φυλακές 3 φορές. 2 φορές για αδικήματα που είχαν να κάνουν με χρήση ουσιών και 1 φορά για ένα οικονομικό αδίκημα. Βρέθηκα για 4 μέρες στις φυλακές της Θήβας. Αυτή ήταν η πιο πρόσφατη περιπέτεια, το 2015. Οι άλλες δύο? Οι άλλες δύο, η πρώτη ήταν το 2000 και η δεύτερη το 2005. Λοιπόν, είμαι η Ελένη Σολομάκου, είμαι νομικός και υποψήφια διδακτόρισα στο ΕΚΠΑ. Η διδακτορική μου μελέτη αφορά τις γυναικείες φυλακές, τις κοινωνικές σχέσεις που διαμορφώνονται εντός της φυλακής και την πρόσβαση των γυναικών κρατουμένων στην εκπαίδευση. Κάπως όταν θέλω να αναφερθώ έτσι στο ζήτημα των φυλακών και ιδιαίτερα των γυναικείων φυλακών, μου αρέσει να το κάνω σαν μια ιστορία. Μια ιστορία όχι με καλούς και κακούς, όπως έχουμε μάθει να λέμε για το γενικό πληθυσμό και για τον πληθυσμό των κρατουμένων, ότι αποτελούν τους κακούς της κοινωνίας, αλλά μια ιστορία με ανθρώπινες ζωές που εμπλέκονται μέσα σε ένα φυλακιστικό σύστημα, είτε δίκαια επειδή εγκλημάτισαν και εκτείουν μια ποινή που αφορά τη στέρηση της ελευθερίας τους, είτε και άδικα πολλές φορές. Και μια ιστορία που αφορά επίσης την πολιτεία, η οποία κάθε φορά εξετάζουμε αν επιδιώκει ή δεν επιδιώκει τελικά να προασπίσει θεμελιώδη ανθρώπινα δικαιώματα για τον κρατούμενο πληθυσμό. Έχεις παρατηρήσει περίπου για ποια αδικήματα ήταν οι περισσότερες γυναίκες, αλλά και το τι τις οδήγησε στην πραγματικότητα στην φυλακή, δηλαδή ποιες κοινωνικές καταστάσεις? Θα πω κάτι που το ακούμε συχνά και το λέμε κάποιοι ακόμα συχνότερα. Το χρήμα είναι που τα κινεί όλα αυτά τα πράγματα. Ένας πλούσιος χρήστης πολύ δύσκολα θα μπει στη φυλακή. Στην φυλακή, στην τρίτη πτέρυγα, δηλαδή την πτέρυγα των τοξικομανών και το λεγόμενο ψυχιατρίο, ήταν φτωχοί άνθρωποι. Δηλαδή φτωχές γυναίκες. Πολλές φορές για δηλαδή αστείες ποσότητες. Αυτό που παρατηρούμε είναι ότι οι περισσότερες κρατούμενες προέρχονται από περιβάλλοντα μεγάλης κακοποίησης,
από συντρόφους κυρίως, περιβάλλοντα και συνθήκες οριακής φτώχειας, συνθήκες αστεγίας, συνθήκες χρήσης ναρκωτικών, κάπως θα μπορούσαμε να πούμε συνθήκες που δεν μπορούσαν οι ίδιες να ελέγξουν τη ζωή τους. Τι θέλω να πω. Πολλές φορές το έγκλημά τους συνδέεται πάρα πολύ με την εγκληματική δραστηριότητα του συντρόφου ή του πατέρα ή του παιδιού ή του αδερφού τους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελούν οι Ρωμά κρατούμενες, που εκεί έχει την ιδιαιτερότητα να βλέπουμε ολόκληρα χωριά, ολόκληρες κοινότητες να φυλακίζονται, συνήθως με το αδίκημα της εγκληματικής οργάνωσης για ναρκωτικά. Δηλαδή, ένα ολόκληρο χωριό το μαζεύουν με την αιτιολογία ότι γινόταν εμπόριο ναρκωτικών. Οπότε μεγάλη μερίδα γυναικών, επειδή και μόνο ζούσαν μέσα σε αυτά τα σπίτια, στα οποία οι σύζυγοι, οι πατεράδες, τα αδέρφια και τα παιδιά έκαναν το εμπόριο, έτσι γίνονται και εκείνες κρατούμενες. Ένα άλλο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι πολλές γυναίκες έρχονται στη φυλακή για το αδίκημα της συνέργειας σε ανθρωποκτονία. Ανθρωποκτονία που πολλές φορές έχει διαπράξει ο σύντροφός τους και εκείνες δεν είχαν παρά να τον βοηθήσουν, γιατί δεν μπορούσαν να αντισταθούν σε αυτή τη συνθήκη. Και κάπως αυτό που βλέπουμε όμως γενικά στο γυναικείο πληθυσμό, στο κρατούμενο γυναικείο πληθυσμό, είναι ότι έχουμε αδικήματα εντός εισαγωγικών που έχουν να κάνουν με την αντίσταση σε ένα βίο περιβάλλον, δηλαδή μπορεί να σκότωσε τον κακοποιητή και να βρίσκεται στη φυλακή, αλλά και με μια γενικότερη αντίσταση σε συνθήκες που είναι απάνθρωπες για τις ίδιες. Έχεις μια εμπειρία ουσιαστικά σε ένα βάθος 15 χρόνων. Θέλεις να μας πεις αν υπάρχουν, άμα παρατήρησες διαφορές μέσα σε αυτές τις 3 φορές? Όσο παλιότερα τόσο καλύτερα. Δηλαδή την πρώτη φορά που πήγα στο Κορυδαλό, γυναικείες φυλακές Κορυδαλού, η κατάσταση ήταν, ας πούμε, σαν μία χύμα κατασκήνωση. Σαν μία, ας το πούμε, κατασκήνωση φτωχολογιάς. Τη δεύτερη φορά ήταν πολύ διαφορετικά. Ήταν τα συστήματα πιο σκληρά, η επιτήρηση ήταν πιο σκληρή, όλα ηλεκτρονικά, χρούτ, οι πόρτες, οι κυκλίδες, οι φύλακες ήταν πλέον διεκπεραιωτές, δηλαδή εφαρμοστές του κανονισμού. Δεν μπορούσαν ούτε να πάρουν πρωτοβουλία ούτε τίποτα. Τη τρίτη φορά που πήγα για μόλις 4 μέρες στις φυλακές της Θήβας ήταν ένας εφιάλτης, λέω εντάξει εδώ δεν ξέρω, δεν θα την είχα παλέψει ούτε μια μέρα. Ενώ τυπικά φαινόταν καλύτερα, δηλαδή καινούρια κτίρια, τείχη όμορφα βαμμένη με διάφορα πουλάκια, λουλουδάκια, ρουρουρού. Ήταν τόσο αποανθρωποιημένη όλη η φάση, τόσο ψυχρή, που ακόμα και στις κρατούμενες είδα διαφορά. Δηλαδή ενώ την πρώτη φορά με το που μπήκα στη φυλακή συνάντησα μία κοινότητα ανθρώπων, με ό,τι σημαίνει αυτό, δηλαδή και με τα θετικά και με τα αρνητικά, στη Θήβα ήταν όλα ρομπότ. Στις αντρικές φυλακές, ένα βασικό χαρακτηριστικό που δομεί τις κοινότητες και τις διαχωρίζει είναι το φυλετικό. Ανάλογα σε ποιο εθνοτική κατηγορία, ομάδα ανήκεις, κάπως ας πούμε δημιουργούνται και αυτές οι ομαδοποιήσεις. Πώς λειτουργούσε τότε στις γυναικείες φυλακές οι ομαδοποιήσεις? Κοίτα, τότε υπήρχε ένα χαρακτηριστικό στις φυλακές που δεν υπάρχει πλέον. Υπήρχε μία φυλακή, οι γυναικείες φυλακές Κορυδαλού. Ήταν όλες οι κρατούμενες μαζί, προφυλακισμένες, δικασμένες. Υπήρχαν 3 πτέρυγες, οι οποίες ήταν ανοιχτές και επικοινωνούσαν μεταξύ τους. Η κάθε πτέρυγα έκλεινε 12-3 ας πούμε το μεσημέρι και νωρίς το βράδυ, αλλά τις υπόλοιπες ώρες μπορούσες να πας σε όποια πτέρυγα ήθελες. Υπήρχε μία πτέρυγα που ήταν νεότερα κορίτσια, συνήθως για αδικήματα ναρκωτικών.
Υπήρχε η δεύτερη πτέρυγα που ήταν συγκεντρωμένες αρκετές ισοβήτισσες και βαριές καταδίκες. Η τρίτη πτέρυγα στην οποία ήμουνα κι εγώ είχε τις τσιγκάνες. Υπήρχαν κάποιες βαρύτερες καταδίκες, αλλά και πιο ελαφριά αδικήματα, δηλαδή μικρότερες ποινές. Θα σου μιλήσω βιωματικά από τη δική μου εμπειρία και μόνο. Εγώ προφυλακίστηκα το 2000, όπως είπαμε καλοκαίρι, στις γυναικείες φυλακές Κορυδαλού και πήγα στην τρίτη πτέρυγα, τη λεγόμενη και ψυχιατρίο. Κατεφημισμό ψυχιατρίο, δεν είναι ψυχιατρίο, απλώς λέγεται έτσι γιατί εκεί πάνε και οι κρατούμενες με διάφορα ψυχολογικά θέματα, είτε είναι χρήση ουσιών, για αυτούς είναι ψυχολογικό θέμα, είτε είναι βαριά επάσχουσες, πάσχοντα άτομα, επικίνδυνα είτε για τον εαυτό τους είτε και για τους άλλους, στριμώχνονται εκεί. Εκεί είναι η αποθήκη που τους πετάνε. Τρίτη πτέρυγα. Λοιπόν, οι συμμαχίες, οι παρέες δηλαδή, διαμορφώνονται, εγώ εκείνο που κατάλαβα, και από τη φυλή, από το χρώμα, αλλά και από το αδίκημα. Ένας ισχυρός παράγοντας διαχωρισμού είναι βέβαια τα χρήματα, το ταξικό. Διότι μέσα στη φυλακή, αντίθετα με το ότι πιστεύει πολλοί κόσμος ότι στη φυλακή μπαίνεις και σε ταΐζουν και τα έχεις όλα δωρεάν, ισχύει ακριβώς το αντίθετο. Πληρώνεις ακόμα και το νερό που πίνεις, το φαΐ σου αν θες να επιβιώσεις, τη ζέστη που μπορεί να έχεις το χειμώνα, έναν ανεμιστήρα για το καλοκαίρι, τα είδη υγιεινής, τα φάρμακά σου, τα πάντα. Επομένως, το αν έχεις χρήματα ή όχι είναι εμφανές από την πρώτη στιγμή και είναι ένας πρώτος διαχωρισμός. Βέβαια, γύρω από τις κρατούμενες που έχουν κάποια, ας πούμε, οικονομική άνεση, συγκεντρώνονται πάντα και φτωχές κρατούμενες, οι οποίες παίζουν το ρόλο της καθαρίστριας, του να σου πλύνω τα ρούχα, να σου κάνω τα θελήματα κτλ. Τώρα για τις φυλές. Οι λευκές άλλες φυλές είναι κάπως πιο κοντά. Δηλαδή ήταν οι Ελληνίδες, οι οποίοι ήταν στα καλύτερα κελιά και σε κάνα δύο καλούς ταλάμους και είχαν, ας πούμε, τα κουμάντα στην πτέρυγα. Ήταν πολλές κρατούμενες από τα Βαλκάνια, από τη Ρωσία, οκ. Στο υπόγειο, πώς γνωστόν, όσο πιο χαμηλά, τόσο πιο χαμηλά γενικώς και στην κοινωνική, ας πούμε, κλίμακα, ήταν οι μαύρες. Όμως, ακριβώς επειδή στην τρίτη, εκεί έχουμε την ιδιομορφία της χρήσης, επειδή στην τρίτη πτέρυγα ήταν οι χρήστριες ουσιών, εκεί υπήρχε και ένας άλλος κοινός παρονομαστής που συνέδεε τα άτομα. Επομένως, το ότι ήταν όλοι χρήστριες ήταν ένας έτσι κι αλλιώς ισχυρός δεσμός που τις περισσότερες φορές ξεπερνούσε το χρώμα. Δηλαδή υπήρχε φροντίδα, υπήρχε αλληλεγγύη και οι συγκρούσεις δεν είχαν να κάνουν ποτέ και σε καμία περίπτωση με την καταγωγή του ανθρώπου, αλλά με άλλα θέματα. Τσιγκανάκια πολλά, κατά τα τσιγκανάκια βέβαια ήταν στη δική τους πτέρυγα, στο σοφρονιστικό κατάστημα του Κορυδαλού, γυναικείες φυλακές, είναι μια ολόκληρη πτέρυγα που είναι οι τσιγκάνες. Γιατί έχουν τη δική τους κοινότητα, τις δικές τους συνήθειες, οπότε για να περνάνε όλοι, ξέρεις, πιο εύκολα και να μην δημιουργούνται θέματα, τους έχουν κάπου μόνος τους. Η παλαιότητα κάποιες κρατούμενες ή το ύψος της ποινής έπαιζε κάποιο ρόλο στις μεταξύ σας σχέσεις? Θα έλεγα πως όχι. Δηλαδή, οι ομαδοποιήσεις δεν γινόντουσαν βάσει του αδικήματος. Πολλές γυναίκες απέφευγαν να δηλώσουν και για ποιο λόγο είχαν καταδικαστεί. Αυτό που έπαιζε ρόλο ήταν η συμπεριφορά μέσα στην φυλακή. Οι τσιγκάνες βέβαια είχαν μια μεγαλύτερη ομαδοποίηση. Τα κορίτσια από τα ναρκωτικά επίσης, γιατί είχαν και ένα δικό τους κώδικα να συνεννοιούνται, ας πούμε, μεταξύ τους. Εγώ έκανα παρέα με πολλές γυναίκες, με τις τσιγκάνες αρκετά γιατί ήμασταν γειτόνισσες, ήταν έτσι θορυβώδεις και εξωστρεφείς, τους ζωγράφιζα σε πανιά για να τα κεντάνε. Αυτές προσπαθούσαν να με μάθουν το χορό της κοιλιάς αδίκως. Υπήρχαν κρατούμενες που ήταν με δεκαετή φυλάκιση, που έκανα παρέα,
πρέπει να σου πω ότι έκανα παρέα και με μία καταδικασμένη για την εταιρεία δολοφόνων, αν θυμάσαι την υπόθεση, θυμάμαι. η οποία ήταν μία γυναίκα της καθημερινής πόρτας. Ναι. Δηλαδή, οι περισσότερες γυναίκες είχαν ένα τέτοιο πρόσωπο. Ήταν οι γυναίκες της διπλανής πόρτας. Ήπιες συμπεριφορές, ήσυχοι γενικές γραμμές η φυλακή. Βέβαια υπήρχαν και περιστατικά. Ήμουν μπροστά σε ένα περιστατικό, μια νεότερη κοπέλα έσπασε ένα γυαλί, έκοψε τις φλέβες της σε κατάσταση απελπισίας. Υπήρχαν και κάποιοι μικροκαυγάδες, ας πούμε, και τα λοιπά και τα λοιπά. Αλλά δεν ήταν κάτι έντονο. Δηλαδή γενικά ήταν ήσυχη η φυλακή. Πιο πολύ θεωρείς ότι χαρακτηρίζονταν οι σχέσεις από δυναμικές αλληλεγγύης ή από συγκρουσιακές δυναμικές? Και αυτό πάντα σε συνάρτηση με τις σχέσεις με την υπηρεσία, γιατί είναι δύο πόλεις στην πραγματικότητα που καθορίζουν αυτή τη σχέση. Κοίταξε, πιστεύω ότι και η φυλακή είναι μια μικρογραφία της κοινωνίας μας. Υπάρχουν όλων των λογιών άνθρωποι εκεί. Υπήρχαν γυναίκες ευγενικές και αξιοπρεπείς. Υπήρχαν γυναίκες που προσπαθούσαν να αποκτήσουν υποτυπώδη βέβαια προνόμια, έχοντας καλή σχέση με τις φυλάκισσες. Υπήρχαν και κάποιες που ρουφιάνευαν. Δηλαδή, ό,τι συναντάς έξω στην κοινωνία, συναντούσες και μέσα στη φυλακή. Έχω κι άλλη μια ερώτηση. Άμα οι γυναίκες κρατούμενες έχουν μεταξύ τους ερωτικές ή σεξουαλικές σχέσεις? Σε ένα χώρο όπου είναι κλειδωμένα νεαρά κορίτσια που το αίμα τους βράζει μαζί με άλλα κορίτσια, φυσικό δεν είναι κάποια στιγμή να αναπτυχθούν σχέσεις που να είναι και λίγο περισσότερο αποφιλικές, δηλαδή είτε ευθέως ερωτικές είτε λαμφάνουσα ερωτικές. Και βέβαια εκεί μπορεί να έχουμε και δράματα, γιατί όλα τα συναισθήματα σε συνθήκες εγκλισμού βιώνονται πολύ πιο έντονα. Δηλαδή εκεί το παραμικρό μπορεί να δώσει στον άνθρωπο την εντύπωση ότι είναι το τέλος του κόσμου. Γιατί αν συμβεί κάτι ανάλογο στην έξω ζωή, λες εντάξει, δεν βαριέσαι τώρα, θα βγω για ένα καφέ, θα πάρω τους φίλους μου, θα πάω να δω μια ταινία, θα πάω σε ένα μπαράκι να τα πιω, θα πάω μια εκδρομή, οτιδήποτε. Στη φυλακή δεν υπάρχει. Στη φυλακή το παραμικρό, είτε είναι θετικό είτε είναι αρνητικό, διωγγώνεται. Γιατί είναι όλα, είναι σαν ένα μπουκάλι που είναι βουλωμένο και είναι έτοιμο να σκάσει. Οπότε πολλές φορές αυτά τα ερωτικά δράματα οδηγούν, ξέρεις, σε εκρήξεις συναισθηματικές. Όταν μια κρατούμενη μπαίνει στη φυλακή, το πρώτο πράγμα που της λέει η διοίκηση είναι ότι εδώ είσαι μόνη σου για την εαυτή σου, μην εμπιστεύεσαι καμία. Δηλαδή αυτό κάπως είναι το πρώτο πράγμα που ακούει πηγαίνοντας. Οπότε αμέσως είναι κάτι που την κουμπώνει και την κλείνει σε αυτό το πλαίσιο. Βέβαια αυτή η ρίση δεν είναι αρκετή για να αποτρέψει δίκτυα επικοινωνίας, δίκτυα αλληλοβοήθειας, βέβαια και εντάσεις, όπως είναι φυσιολογικό να υπάρχουν σε ένα άτεκτο κλίμα και σε ένα κλειστό πλαίσιο. Δεν ξέρω αν είναι σωστός ο όρος ιεραρχία εδώ. Ένας διαχωρισμός, ας πούμε, για τις κρατούμενες αφορά τις Ρωμά. Οι Ρωμά προτιμάται και από τη διοίκηση των φυλακών, αλλά και από τις ίδιες, κάπως να βρίσκονται μαζί στην ίδια πτέρυγα. Από τις ίδιες αυτό προτιμάται γιατί, όπως είπα και πριν, έρχονται σαν χωριό μέσα στη φυλακή, δηλαδή μανάδες, κόρες, γιαγιάδες, αδερφές, θείες. Από τη διοίκηση αυτό προτιμάται για τους λόγους που κάπως και η ίδια η κοινωνία βάζει στο περιθώριο τους Ρωμά, με την ιδεολογία ότι δημιουργούν πάρα πολλές εντάσεις. Εντάσεις όμως που προέρχονται από την ανάγκη τους να διεκδικήσουν κάποια δικαιώματα. Η καθημερινότητα πώς περνούσε? Δηλαδή, να πω και το παράδειγμα, επειδή πάντα
ο κόσμος γνωρίζει περισσότερο τις εντρικές φυλακές, γι' αυτό το φέρνω το παράδειγμα. Στις εντρικές φυλακές η μέρα περνάει κυρίως με γυμναστική, μπυρίμπα, ντόμινο, τάβλη. Στις μεγαλύτερες φυλακές των Κορυδαλλών λίγο εμπόριο ναρκωτικών. Στις γυναικείες πώς ήταν τουλάχιστον εκείνη την περίοδο? Κοίτα, πνιγυρή η καθημερινότητα θα έλεγα. Δεν είχες με κάτι να απασχοληθείς. Τότε δεν υπήρχαν καν τηλεοράσεις. Είχαμε ραδιόφωνα, αλλά τηλεοράσεις δεν υπήρχαν. Μία ρουτίνα, μία ισοπαίδωση, ένα γκρι παντού στο περιβάλλον, στον τρόπο έκφρασης. Τότε, ας πούμε, δεν υπήρχαν και εθελοντές να μπαίνουν μέσα στη φυλακή όπως τώρα και να προσφέρουν στιγμές ανάπαυλας στις γυναίκες. Οι μόνες που μπαίναν ήταν κάτι θεούσες που για να δώσουν κάποια ρούχα ή ένα μικρό χαρτζηλίκι στις γυναίκες έπρεπε να τους κάνουν κατήχηση, να σταυροκοπηθούν κτλ. Κάποιες ήταν σε μεγάλη ανάγκη και το έκαναν αυτό για αυτά τα λίγα που τους δίνανε. Ανοίγανε το πρωί τα κελιά, περιφερόσουνα. Εγώ με το παιδί και όλα δεν είχα τι άλλο, πώς αλλιώς να το αλλάξω παραστάσεις. Το είχα αγκαλιά και γυρνούσα στους διαδρόμους, σε κελιά, σε θαλάμους. Οι τσιγκάνες, όπως σας είπα, ήταν έτσι πιο εξωστρεφείς και ένταγαν πολύ, τραγούδαγαν, ακούγαν μουσική. Γενικά με χειροτεχνήματα αρκετές κρατούμενες ασχολιόντουσαν. Βιβλία επιτρεπόντουσαν? Ναι, υπήρχε βιβλιοθήκη, αλλά δεν είναι μέσα στη φυλακή. Ξέρεις, κάποιος μπορεί να σκέφτεται, ωραία, έχεις απεριόριστο χρόνο, θα διαβάσεις, θα ασχοληθείς, δεν έχεις το μυαλό για να το κάνεις αυτό το πράγμα. Υπάρχει φασαρία, έχεις έγνοιες. Εγώ ετοίμαζα δικογραφίες, μελετούσα δικογραφίες. Είχα το παιδί που με απορροφούσε όλη την ημέρα. Δεν είναι κάτι εύκολο και πόσο περισσότερο σε θαλάμους. Δεν μπορείς να συγκεντρωθείς για να το κάνεις αυτό. Θα σου πω το εξής. Δεν υπάρχει καμία μέριμνα. Η μόνη άθληση είναι 2 ώρες που θα ανοίξει, ας πούμε, το προαύλιο, το πρωί και 1 ώρα το απόγευμα, να πάει η κρατούμενη να περπατήσει. Δεν παρέχονται από την υπηρεσία ούτε όργανα γυμναστικής, ούτε υπάρχει μια ομάδα μες στις φυλακές που να πει θα πάω να αθληθώ κτλ. Το πρόγραμμα της φυλακής είναι πάρα πολύ αυστηρό, ειδικά δηλαδή το πρόγραμμα των γυναικείων φυλακών, από ό,τι έτσι μπορώ να δω συγκριτικά και με τις αντρικές, παρά είναι αυστηρό. Οπότε η γυμναστική δεν υπάρχει στην καθημερινότητά τους. Δεν υπάρχει αφενός γιατί δεν είναι μια αναζήτηση που είχαν και εκτός φυλακής, ούτως ώστε να τη χρειάζονται και εντός της φυλακής. Τώρα, σχετικά με τα μεροκάματα λέμε ότι αν μια κρατούμενη εργαστεί εντός εισαγωγικών μέσα στη φυλακή, 1 μέρα εργασίας ισοδυναμεί με 2 μέρες ποινής. Οπότε έχουμε να κάνουμε με έναν ευεργετικό υπολογισμό της ποινής. Στις γυναικείες φυλακές υπάρχουν οι εργασίες της καθαριότητας, της γραμματιακής υποστήριξης, των μαγειρίων, που είναι μια αρκετά επίπονη εργασία, γιατί μιλάμε για μαγειρική και για σήκωμα ταψιών για κοντά 300, 400, 500 άτομα, οπότε είναι και σωματικά επίπονη εργασία. Και αυτό που παρατηρείται είναι ότι υπάρχουν και εργασίες, ας πούμε, να κάνουν την νοσοκόμα, είτε για να δίνουν τα φάρμακα στις υπόλοιπες κρατούμενες, είτε να επομίζονται την φροντίδα μίας κρατούμενης η οποία έχει θέματα υγείας ή είναι αρκετά μεγάλη σε ηλικία, και αυτό λογίζεται ως εργασία. Και όλα αυτά πάλι χέρι-χέρι με την ίδια την υποστελέχωση των φυλακών. Κινητά, ας πούμε, ξέρουμε ότι στις εντρικές φυλακές είναι κάτι διαδεδομένο. Έχεις ακούσει στις γυναικείες να... Στις γυναικείες είναι κάτι εντελώς απαγορευτικό και δεν υπάρχει. Οπότε, εν έτη 2026, η επικοινωνία των κρατούμενων γυναικών, είτε με το οικογενειακό τους περιβάλλον,
είτε με το δικηγόρο τους, και αυτό το τονίζω γιατί δημιουργεί και ένα πρόσκομμα στην ίδια την, ε, την υπερασπιστική τους γραμμή, το να μην μπορούν να έχουν αρκετά συχνά επικοινωνία με το δικηγόρο τους, γίνεται μέσω των τηλεφώνων των παλιών με την τηλεκάρτα, η οποία κοστίζει. Και οι κλήσεις είναι και υπεραστικές, Και έτσι, από Θήβα σε Αθήνα, ας πούμε, ή ναι. Θεσσαλονίκη. Ακριβώς. Και υπάρχει δυνατότητα μια φορά το μήνα σχεδόν να κάνουν ένα Skype με συγγενικά πρόσωπα, αλλά το Skype γίνεται σε συγκεκριμένο χώρο, που είναι χώρος από το σχολείο της φυλακής, αλλά και αυτό είναι με το σταγονόμετρο. Οπότε η επικοινωνία καθίσταται ιδιαίτερα δύσκολη. Επισκεπτήρια. Επισκεπτήρια, ναι, δέχονται βάση του νόμου. Το θέμα είναι όμως ότι η μία εκ των δύο γυναικείων φυλακών, όπως είπαμε, είναι εκτός συγκροτήματος πόλεως. Βρίσκεται μέσα, η φυλακή της Θήβας είναι στο κενό, είναι στους αγρούς, είναι αποκομμένη από τον αστικό ιστό. Και το επισκεπτήριο κοστίζει και για τον άνθρωπο που πάει να τις επισκεφτεί οικονομικά, αλλά κοστίζει και ψυχικά και για τις δύο πλευρές. Έκανες αίτηση για να πας σε ένα δωματιάκι, παρουσία μιας φυλάκισσας, και να πάρεις τηλέφωνο. Άκουγε και εκείνη από διπλή συσκευή. Αυτή ήταν η επικοινωνία η τηλεφωνική. Τώρα στο επισκεπτήριο δύσκολα τα πράγματα. Ο ένας δίπλα στον άλλον φώναζε, ο διπλανός σου δεν άκουγες το συγγενή σου. Με τους δικηγόρους ήταν λίγο καλύτερα τα πράγματα. Ένα τραπέζι σε χώριζε και ήταν υποτυπώδης η παρουσία της φυλάκισσας. Την εποχή που μπήκα εγώ, τα κινητά ήταν ελάχιστα, δηλαδή δεν υπήρχαν κρατούμενες με κινητά. Ήταν η σειρά στο καρτοτηλέφωνο. Στη φυλακή το τηλέφωνο είναι το οξυγόνο του ανθρώπου. Είναι ο μόνος τρόπος να ακούσει την αγαπημένη φωνή. Και οι άνθρωποι, είτε είναι παιδιά, είτε είναι γονείς, είτε είναι σύντροφοι, είτε είναι φίλοι, να ακούσουν ότι ο άνθρωπός τους μέσα είναι καλά. Υπάρχει βέβαια και η αλληλογραφία. Αλλά το τηλέφωνο ήταν κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα όσον αφορά το επισκεπτήριο. Το επισκεπτήριο είναι κάτι που και οι δύο πλευρές το περιμένουν με πολύ ενθουσιασμό, δηλαδή και τεράστια προσδοκία, έρχεται να ακυρώσει αυτό το συναίσθημα. Διότι το επισκεπτήριο είναι μια εξευτελιστική διαδικασία. Είναι μια διαδικασία επίπονη. Μια διαδικασία συντριπτική, είναι συντριπτικό κάταγμα, ειδικά για τα παιδιά. Το παιδί που θα το πάρει ο συγγενής, δηλαδή είτε η γιαγιά είτε ο παππούς, είτε η μάνα είτε ο πατέρας, να πάνε να δούνε τον άλλο γονιό και πάει με τη χαρά, μόνο που θα περιμένει σε αυτές τις άθλιες συνθήκες να μπει μέσα στη φυλακή σε μία ουρά ο ένας πάνω στον άλλον και μετά να περάσει τον έλεγχο και την περιφρόνηση, την απαξίωση από τους σοφρονιστικούς υπαλλήλους, τις εξευτελιστικές έρευνες και να αναγκαστεί σαν παράνομος να διασχίσει κάτι διαδρόμους φρικτούς και να μπει σε κάτι χώρους με κάγκελα για να δει έναν άνθρωπο από την άλλη μεριά ταλαιπωρημένο που μόνο στο βάθος του βλέμματός του θυμίζει ότι είναι το αγαπημένο πρόσωπο, λες μην ξανάρθεις ποτέ. Λες στον αγαπημένο πρόσωπο μην ξανάρθεις ποτέ, γιατί δεν σου αξίζει να περνάς αυτό το μαρτύριο. Τι σημαίνει για μια κρατούμενη να έχει και ένα μωρό, και τι σημαίνει και για το μωρό, και τι διλήμματα πρέπει να ξεπεράσει για να αποφασίσει να κρατήσει το μωρό μαζί? Καταρχάς, το μωρό μου, ο Άρης, ήταν το μοναδικό μωρό στη φυλακή τότε. Για ένα δίμηνο περίπου μπήκε κι άλλο ένα κοριτσάκι, αλλά δεν το κράτησε η μητέρα μέσα, το επέστρεψε στις συγγενείς.
δύσκολη η κατάσταση. Τα μωρά ήταν σε αισθητηριακή απομόνωση. Δηλαδή φανταστείτε διαδρόμους γκρι, να περιφέρεσαι, μία πανάθλια αυλή, πολύ μικρή, που είχε κάτω χώμα και σπασμένα γυαλιά, γύρω-γύρω ψηλή τείχη, φυλάκια, και άμα σήκωνες το βλέμμα σου έβλεπες ένα κομμάτι ουρανό. Και εκεί βγαίναμε όταν το επέτρεπε ο καιρός. Εκεί έπρεπε να παίξει το παιδί. Δεν υπήρχαν χρώματα. Δηλαδή όση προσπάθεια και να κάνεις το κελί σου, κάπως να το φωτίσεις, να του βάλεις χρώμα κτλ. Δεν αλλάζει η κατάσταση σε ένα κελί που δεν μπαίνει καν ο ήλιος. 5 τετραγωνικά, μέσα η λεκάνη της τουαλέτας και ένας νηπτήρας. Δεν είχε ερεθίσματα. Ας πούμε, θυμάμαι χαρακτηριστικά ένα περιστατικό. Μετά από έντονη βροχή, είχαμε βγει στην αυλή. Είχε δημιουργηθεί ένα ριάκι, έτρεχε νερό. Και το μωρό, όταν το είδε, τρόμαξε, γιατί δεν είχε ξαναδεί κάτι τέτοιο. Τον έκανε να φοβηθεί και έβαλε τα κλάματα. Είναι ένα δίλημμα για τις μητέρες. Τι να κάνουν με τα παιδιά τους. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν ανήπαντρες μητέρες που έχουν την αποκλειστική ευθύνη. Πολλοί πατεράδες, κυρίως στις τσιγκάνες, είναι φυλακοί επίσης. Δεν είναι πάντα πρόθυμοι οι συγγενείς να κρατήσουν το παιδί ή είναι μακριά και χάνεις την επαφή σου. Δηλαδή δεν μπορείς ούτε στο επισκεπτήριο να βλέπεις το παιδί. Μεγάλη αγωνία, εξίσου μεγάλη, όταν το έχεις μαζί, τι να κάνεις να το βοηθήσεις, αλλά εξίσου μεγάλη αγωνία όταν δεν το έχεις κοντά σου το παιδί και νιώθεις την έλλειψη. Πολλές γυναίκες κατέφευγαν στη γειτονική υπηρεσία, μπας και εξοικονομήσουν κάποια λίγα χρήματα για να τα στείλουν στα παιδιά τους. Πολλά παιδιά ήταν σε ιδρύματα, γιατί τότε μπορούσες να έχεις το μωρό μέχρι 2 ετών, τώρα μπορείς μέχρι 3 ετών. Μετά έφευγε το παιδί. Αν δεν υπήρχε άνθρωπος δικό σου να το κρατήσει, έμπαινε σε ίδρυμα. Δηλαδή είναι μια πολύ ψυχοφθορά κατάσταση για τις μητέρες, είτε έχουν τα παιδιά, είτε δεν τα έχουν. Μιλάμε ουσιαστικά για μια διπλή τιμωρία, πρώτον της κρατουμένης και δεύτερον τιμωρείται και ένα παιδί ακόμα. Δηλαδή μιλάμε για ότι πολλαπλασιάζεται το... Κατά τη γνώμη μου, δεν θα έπρεπε οι μητέρες να είναι μέσα στη φυλακή, τουλάχιστον μέχρι μια ηλικία 12 χρονών. Έπρεπε να απασχολούνται ή σε κοινωνική εργασία ή να έχουν κάποιο περιορισμό, δεν ξέρω, κατοίκων. Κάτι όμως, να υπάρχει μια πρόβλεψη, ώστε οι μητέρες να μην μπαίνουν στη φυλακή. Να πούμε και για το κομμάτι της διατροφής του παιδιού μέσα στη φυλακή. Τι άλλο στερείται. Τότε ήταν ένα δράμα. Ναι. Είχαν την απέτηση, νεογέννητο παιδί, να τρέφεται με το φαΐ της φυλακής. Ναι. Το άθλιο και βρώμικο και ανεπαρκές φαγητό της φυλακής. Μπανάνες δεν επιτρεπόταν, γιατί στη φλούδα μπορείς να κρύψεις ναρκωτικά. Φρούτα όχι, γιατί θα παρασκευάσεις αλκοόλ. Νοπό κρέας ούτε κατά διάνοια. Έκανα πάρα πολύ φασαρία, πολλές διαμαρτυρίες, πολλές καταγγελίες, για να με αφήσουν να βάζω κάποια υποτυπώδη τρόφιμα να μαγειρεύω εγώ για το παιδί. Ύστερα ήταν σαδιστικός ο τρόπος, γιατί όταν κάποιες φορές κάποιοι φίλοι παίρνανε το μωρό για να το πάνε μια βόλτα, ήταν σαδιστικός ο τρόπος που ξανάμπαινε το παιδί μέσα. Δηλαδή βγήκε ο Άρης για να κάνει εγχείρηση κύλης και όταν μπήκε μετά από το νοσοκομείο, του άνοιξαν τις γάζες. Μήπως τυχόν είχα κρυμμένο κάποιο σημείωμα. Και όταν χρειάστηκε να ξαναβγεί το παιδί να πάει στο γιατρό να το ελέγξει μετά από λίγες μέρες, πάλι η ίδια διαδικασία. Τώρα ξέρω ότι έχουν φτιάξει κάπως τα πράγματα. Οι μωρομάνες έχουν στη Θήβα. Η Θήβα λειτουργεί από το 17 και μετά. Οι μωρομάνες έχουν κελιά που
έχουν ζωγραφισμένα, έχουν κάποια χρώματα, κάποιες ζωγραφιές. Και σε ένα ντοκιμαντέρ που είδα ότι μαγειρεύουν και όλα για τα παιδιά τους. Και έχουν και ένα υποτυπώδη κήπο με λίγο πράσινο. Είδα τα παιδάκια να βγαίνουν σε αυτό το μικρό κηπάκι. Ο όρος μορομάνες είναι ένας όρος που χρησιμοποιούν και οι ίδιες οι γυναίκες που έχουν τα παιδιά τους μέσα στη φυλακή. Αυτοπροσδιορίζονται δηλαδή έτσι. Να σημειωθεί ότι ο Σοφρονιστικός κώδικας αναφέρει ότι μια κρατούμενη γυναίκα μπορεί να έχει το παιδί της μέχρι την ηλικία των 3 ετών. Μετά αυτό το παιδί πρέπει να βγει και να αποκολληθεί από τη μητέρα του και είτε να βρεθεί στο ευρύτερο οικογενειακό περιβάλλον της μητέρας που βρίσκεται εκτός φυλακής, είτε να δοθεί σε ίδρυμα, αν δεν υπάρχει αυτό το περιβάλλον. Εγώ πάντα έχω βαθιά απορία και πραγματικά δεν έχω καταφέρει να τη λύσω μέχρι τώρα καθ' όλη τη διάρκεια της έρευνας με το πώς προκύπτει αυτό το χρονικό όριο των 3 ετών. Γιατί δηλαδή δεν είναι 4 ετών, γιατί δεν είναι 2 ετών. Δηλαδή ποια είναι η αιτιολογία που ένα παιδί χρειάζεται τη μάνα του μέχρι 3 ετών και όχι αργότερα. Καταρχάς, οι μορομάνες ζουν σε ένα ξεχωριστό παράρτημα εντός της φυλακής, αποκομμένες από τον υπόλοιπο πληθυσμό. Ζουν εκεί 24 ώρες με το παιδί τους και μολονότι διεθνή και ευρωπαϊκά κείμενα και η εγχώρια νομοθεσία προβλέπει την ύπαρξη βρεφονιπιοκόμου, τέλος πάντων στελεχών που να βοηθούν το μεγάλωμα ενός παιδιού, με την αιτιολογία της πολιτείας ότι δεν υπάρχει η κατάλληλη χρηματοδότηση και την υποστελέχωση, αυτό δεν συμβαίνει. Οπότε οι γυναίκες αυτές επομίζονται 24 ώρες τη φροντίδα ενός παιδιού, χωρίς όμως να υπάρχουν και να δίνονται και να παρέχονται τα κατάλληλα μέσα. Τι θέλω να πω, ένα παράδειγμα. Βιβλία που χρειάζεται ένα παιδί σε αυτή την ηλικία μπορεί να βρεθούν ελάχιστα μέσα εκεί στο παράρτημα από αλληλέγγυους και από εθελοντές που τα έχουν στείλει στη φυλακή, τα οποία όμως δεν αρκούν προφανώς για ένα παιδί που μεγαλώνει έγκλειστο. Χαρακτηριστικά θυμάμαι τη μαρτυρία μιας κρατούμενης που μου έλεγε ότι σε ένα βιβλίο έδειχνα στο παιδί το αμάξι. Και είχε μάθει ότι αυτή η φωτογραφία είναι το αμάξι. Όταν αυτό το παιδί βγήκε από τη φυλακή και πρωτοαντίκρισε αμάξι, τρόμαξε και άρχισε να κλαίει. Θέλω να πω ότι αυτή η συνθήκη αφορά φυλακισμένα παιδιά, έγκλειστα παιδιά, τα οποία αναγκάζονται και να ακολουθούν και ένα ωράριο της φυλακής που αφορά κρατούμενους. Άρα έχουμε να κάνουμε με κρατούμενα παιδιά. Άμα οι ιατρικές φυλακές με έναν τρόπο επιτελούν την λειτουργία από τη μια του κοινωνικού σκουπιδοντενεκέ ως απάντηση σε κάθε κοινωνικό πρόβλημα και από την άλλη τον τόπο όπου η παραβατική οικονομία οργανώνεται και ιεραρχείται, στις γυναικείες φυλακές τι ρόλο θεωρείς ότι επιτελούν? Νομίζω ότι η φυλακή έρχεται σαν επιταχυντής των ήδη διαλυμένων ζώων. Έρχεται σαν ένας χώρος κοινωνικού ελέγχου και πειθάρχησης ήδη περιθωριοποιημένων γυναικών και πολύ, πολύ συχνά οι φυλακές ποινικοποιούν την ίδια τους την επιβίωση. Οπότε εκεί θα κατέληγα. Θέλω να σταθούμε και λίγο στο σημείο της επικινδυνότητας. Δηλαδή, επειδή υπάρχει και κάπως μια κοινωνική αντίληψη εμπεδομένη ότι η φυλακή αυτό που κάνει είναι να προστατεύει την κοινωνία από επικίνδυνους ανθρώπους. Για τις αντρικές, κάπως μπορεί αυτό το αφήγημα να είναι λίγο πιο πιστικό. Για τις γυναικείες, είχαμε πολλές γυναίκες πια που ήταν η επικινδυνότητά τους σε βαθμό τέτοιο που να δικαιολογεί την φυλάκισή τους. Αν οι φυλακές δια του εγκλεισμού προστάτευαν την κοινωνία από επικίνδυνους ανθρώπους, τόσους αιώνες που χρησιμοποιείται αυτός ο τρόπος σοφρονισμού, θα ζούσαμε πλέον σε κοινωνίες αγγέλων, χωρίς βία.
Αντιθέτως βλέπουμε ότι ενώ πληθαίνουν οι φυλακές, ενώ αυστηροποιούνται οι νόμοι και ενώ γεμίζουν συνέχεια οι φυλακές από ανθρώπους, η βία εξαπλώνεται και μάλιστα και σε άλλες ομάδες πληθυσμού από ό,τι παλιότερα. Άρα, μάλλον αυτός ο τρόπος δεν δουλεύει. Προφανέστατα, αυτός είναι απλώς ένας τρόπος αυτορύθμισης του συστήματος και όχι προστασίας της κοινωνίας. Οι δε άνθρωποι που είναι στη φυλακή, ειδικά οι χρήστες, για τους οποίους μπορώ να μιλήσω εκεί που ήμουν, και οι άνθρωποι με ψυχολογικά προβλήματα, ο μόνος που κινδυνεύει από αυτούς τους ανθρώπους είναι ο εαυτός τους. Θα ήθελα να πω ότι, έτσι εν κατακλείδη, ότι εγώ τότε ήμουνα τυχερή γιατί είχα ένα κίνημα συμπαράστασης. Πολλές γυναίκες, και όχι μόνο γυναίκες και άντρες, είναι μόνοι, ολομόναχοι, χωρίς βοήθεια, χωρίς στήριξη. Θα έπρεπε να είναι καθήκον μας για να μην είναι κανείς μόνος. Και μέσα και έξω από τη φυλακή, γιατί αυτό είναι ένα ζωτικό ζήτημα που αφορά και την προσωπική μας αξιοπρέπεια, αν μη τι άλλο. Ήταν το πρώτο από τη σειρά 6 webcast «Το Μαύρο Κουτί», που καταπιάνεται με τις πιο υποφωτισμένες όψεις των ελληνικών φυλακών. Δημοσιογραφική επιμέλεια και παρουσίαση, Τάσος Θεοφίλου. Εικόνα, μουσική, μοντάζ, Αντώνης Δημόπουλος. Εκτέλεση παραγωγής, Λουκάς Σταμέλος. Μια παραγωγή του Omnia TV με την υποστήριξη του Ιδρύματος Heinrich Bell, Γραφείο Θεσσαλονίκης.